Γεια σας. Τι θα λέγατε σήμερα να φτιάξουμε ένα γρήγορο φαγητό που μπορεί να ταΐσει όλη την οικογένεια. Είναι κατανοητό ότι κάποιες στιγμές οι νοικοκυρές κουράζονται ή δεν έχουν χρόνο. Αυτή η συνταγή λοιπόν θα σας βγάλει ασπροπρόσωπη. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μου, να κάνετε γραφόλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Γράψτε μου ένα σχόλιο αν σας άρεσε η συνταγή ή από πού με βλέπετε. Και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Θα πάρουμε μια συσκευασία τορτίγες. Έτσι, συνήθως έχει 6 μέσα. Εάν θα πάρετε μικρές είναι 8. Θα τις κάνουμε ένα ρόλο και θα τις κόψουμε ψηλά κομματάκια. Βλέπετε. Λοιπόν, αφού κόψαμε τις τορτίγες μας, θα τις ανοίξουμε. Και θα τις αφήσουμε στην άκρη. Σε ένα μπολ θα βάλουμε ένα γιαούρτι 200 γραμμάρια, 4 αυγά, θα ανακατέψουμε λιγάκι. Εδώ έχω 500 γραμμάρια κρέμα γάλακτος μαγειρικής. Θα βάλω τη μισή. Ωραία. Θα προσθέσω τυριά που λιώνουν 400 με 500 γραμμάρια. Μία συσκευασία μανιτάρια, εάν το θέλετε προαιρετικά, σε όσους δεν αρέσουν μπορείτε να μην το βάλετε. Πάμε να κόψουμε αλαντικά. Θα χρησιμοποιήσω ζαμπόν μπέικον, εσείς μπορείτε να βάλετε και γάλοπουλα αν θέλετε, έτσι. Είναι στη δική σας την κρίση. Κόβουμε σε μικρά κομμάτια. Τα βάζουμε και αυτά στο μείγμα μας. Κόβουμε και το μπέικον σε ροδέλες. Ανάβουμε το φούρνο μας σε 180 βαθμούς αντιστάσεις. Θα ανακατέψουμε. Θα βάλουμε πιπέρι. Αλάτι. Όχι πάρα πολύ. Λίγο ελαιόλαδο. 30-40 γραμμάρια. Ωραία. Βάζουμε μέσα τώρα και τις τορτίγες να ανακατευτούν λιγάκι, δεν θέλουμε πάρα πολύ, τόσο όσο. Έτσι κι αλλιώς θα τις φτιάξουμε μέσα στο ταψί.
Είμαστε έτοιμοι, παίρνουμε ένα ταψί 25x37, είναι το πυρέξ το μεγάλο, δεν είναι το μικρό. Έτσι, θα βάλουμε λίγο ελαιόλαδο στον πάτο, θα ρίξουμε το μείγμα μας. Με τη βοήθεια μιας πυρούνας θα απλώσουμε. Το τυρί που χρησιμοποίησα είναι 400 γραμμάρια, εντάξει, και έχω και άλλα 100 γραμμάρια που θα τα βάλω λίγο από πάνω για να μπορέσουν να γίνουν. Λοιπόν, έτοιμοι. Θα βάλουμε τώρα λίγο τυρί από πάνω, κατά προτίμηση κάποιο τυρί που λιώνει, μοτσαρέλα. Εννοείται ότι είναι στην κρίση σας πόσο τυρί και πόσα αλλαντικά θα βάλετε. Εντάξει. Και τι αλλαντικά θα βάλετε. Γιατί κάποιοι δεν τρώνε το ζαμπόν. Λοιπόν. Θα πάρουμε την υπόλοιπη κρέμα γάλακτος. Θα την απλώσετε. Όπως σας είπα, η κρέμα γάλακτος για φαγητά σύνολο είναι 500 γραμμάρια. Το μισό το βάλαμε στο μείγμα και το άλλο το μισό το ρίχνουμε από πάνω για να μπορέσει να κάνει μια ωραία κρούστα. Πάμε για ψήσιμο, να πάρει ένα ωραίο χρώμα στους 180 βαθμούς αντιστάσεις. Όπως βλέπετε, το φαγητό μας είναι έτοιμο. Θα το αφήσετε να κρυώσει και θα το κόψετε. Έτσι, κομμένο θα το δείτε στην αρχή του βίντεο. Εσείς μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μου, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας με γυρικές απολαύσεις στο Facebook και θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!